Υπήρχαν πολλαπλοί λόγοι για τους οποίους η σημερινή υπόθεση δεν έπρεπε να προχωρήσει στην αποδεικτική διαδικασία. Η κυρία Νάσογλου είχε κάποιο κόλλημα στη Θεσσαλονίκη, αλλά κυρίως υπήρχαν δικονομικά κενά τα οποία θεωρεί η υποστήριξη κατηγορίας ότι πρέπει να συμπληρωθούν προκειμένου να λάβει γνώση και το δικαστήριο αλλά και όλη η κοινωνία του γεγονότος το οποίο έλαβε χώρα στη Μαΐστρο. Είναι ένα σοβαρό γεγονός, δεν μιλάμε για μια απλή σωματική βλάβη ή για κάτι το οποίο συμβαίνει καθημερινά. Είναι κάτι το οποίο μας τρομάζει, όλοι έχετε παιδιά, όλοι στέλνουν τα παιδιά τους στα σχολιά τους και θέλουν να ξέρουν τουλάχιστον ότι είναι ένα προστατευμένο περιβάλλον. Κατόπιν της απόρριψης σωρίας αιτημάτων αναβολών που υποβάλαμε τόσο εμείς όσο και οι λοιποί συνάδελφοι που υπερασπίζονταν τους 6 κατηγορουμένους και παρά τη σύμφωνη γνώμη της κυρίας Εισαγγελέως, η κυρία Ανακρίτρια επέμενε στο να δικαστεί η σημερινή υπόθεση με τα υπάρχοντα δεδομένα, με τους υπάρχοντες μάρτυρες, με τις πολλαπλές απουσίες που υπήρχαν. Ως εκ τούτου καταφύγαμε σε μια αίτηση εξαίρεσης της κυρίας Προέδρου, την οποία θα την κρίνει βέβαια το Δικαστικό Συμβούλιο, καθώς θεωρούμε ότι για κάποιον ανεξήγητο λόγο ήθελε να δικαστεί η σημερινή υπόθεση με το υπάρχον υλικό, το οποίο δημιουργεί μια ανασφάλεια δικαίου. Μπορεί να μεροληπτήσει είτε προς τη μία πλευρά είτε προς την άλλη. Το αίτημα έτυχε να υποβληθεί από την πλευρά της υπεράσπισης κατηγορίας, αλλά θα σας πω ότι υπήρχε η σύμφωνη προφορική γνώμη και των λοιπών συναδέλφων. Δηλαδή δεν θεωρούμε ότι θα υστερήσει η δικιά μας η πλευρά, αλλά θεωρούμε ότι υστερεί η όλη διαδικασία, η αναζήτηση της ουσιαστικής αλήθειας και η εν γέννη το αίσθημα δικαιοσύνης που αντιλαμβάνεται η κοινωνία μας. Όταν μπορούμε να καταδικάσουμε ή να αθώσουμε με ελλειπή στοιχεία ανθρώπους που φέρονται σήμερα κατηγορούμενοι. Πίσω από αυτές τις ιστορίες όλες υπάρχουν 3 ανήλικα παιδιά, τα οποία θα πρέπει να συνυπολογίσουμε το γεγονός ότι είναι 5 χρονών, οπότε θα πρέπει να ληφθούν όλα τα μέτρα και αύριο μεθαύριο να μην έχουν μια αθωτική, μια καταδικαστική απόφαση των γονέων τους σε μια υπόθεση στην οποία εμπλέκονται άμεσα. Φτάνει ο χρόνος όμως μέχρι αύριο? Μέχρι αύριο θα γίνει μια πρώτη προετοιμασία, θα εξεταστεί το αίτημα που έχουμε υποβάλει, ενδεχομένως δηλαδή αύριο στην έδρα να έχει εξαιρεθεί από το Συμβούλιο η κυρία Πρόεδρος και να επανυποβάλουμε αιτήματα ως προς το ζήτημα του χρόνου που ζητήσαμε για τις περαιτέρω αποδείξεις. Αυτό λένε οι συνάδελφοί σας ότι γίνεται για πρώτη φορά στα χρονικά του... Ναι, είναι κάτι σπάνιο, είναι κάτι που δεν μας ευχαριστεί. Έχουμε εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη. Πρόκειται και για μια αξιολογότατη πρόεδρο που υπηρετεί από πέρυσι, δηλαδή και δεν έχει δώσει ποτέ δείγματα για κάτι διαφορετικό. Δεν είναι προσωπικό το ζήτημα. Εδώ υπάρχει ένα ευαίσθητο θέμα, αφορά την ανηλικότητα, αφορά σεξουαλική κακοποίηση. Θα πρέπει να έχουμε τον άπλετο χρόνο και γι' αυτό βλέπετε ότι υπάρχει και ένα ενδιαφέρον της κοινωνίας για αυτή την υπόθεση. Ο ιατροδικαστής θα κληρωθεί, κύριε Δεμήρη? Έχει υποβληθεί σχετικό αίτημα από την πλευρά της υπεράσπισης των κατηγορουμένων, στο οποίο βέβαια συνενούμε. Θα πρέπει να υποβληθούν ερωτήματα στον κύριο Παυλίδη, ο οποίος ήταν ο ιατροδικαστής που διεξήγαγε την ιατροδικαστική πραγματογνωμοσύνη, προκειμένου να δούμε πράγματι τι έχει συμβεί, τι είδε, τι εξέταση. Είναι ο πρώτος από τους πρώτους ειδικούς επιστήμονες που είδαν, μόρφωσαν άποψη και συνέταξαν μια ιατροδικαστική έκθεση, δυνάμει της οποίας έχει σχηματιστεί και ένα κατηγορητήριο. Εάν αύριο γίνει η δίκη, πιστεύετε ότι θα αποδοθεί η δικαιοσύνη με αυτές τις προϋποθέσεις και τους όρους στους οποίους αρνείστε σήμερα? Εμείς από την πλευρά μας, από την πλευρά των συνηγόρων, και θα μιλήσω για όλες τις πλευρές, γιατί πράγματι και οι συνάδελφοι της υπεράσπισης των κατηγορουμένων επιχειρούμε να έχουμε ένα πλήρες αποδεικτικό υλικό. Όλοι πέσαμε από τα σύννεφα με το περιστατικό το οποίο έφτασε στα αυτιά μας και διαβάσαμε από τα ειδησιογραφικά. Ως εκ τούτου και ως κοινωνία έχουμε απορίες, τις οποίες νομίζω ότι θα τις λύσουμε επί του ακροατηρίου. Ποια είναι τα δικονομικά κενά, μπορείτε να μας τα αναφέρετε? Ναι, τα δικονομικά κενά έχουμε ζητήσει αυτή τη στιγμή να κληθούν κάποιοι μάρτυρες, οι οποίοι είναι ουσιώδεις μάρτυρες. Θα πρέπει να κληθούν με μια συγκεκριμένη διαδικασία. Έχουν ζητήσει οι υπερασπίζοντες τους κατηγορούμενους το διορισμό τεχνικού συμβούλου. Υπάρχουν ηχητικές απομαγνητοφωνίες, τις οποίες θα πρέπει να ακροαστούμε οι συνηγόροι και να συγκρίνουμε τις καταθέσεις που έχουν δοθεί. Θέλουμε να κληθεί ο ιατροδικαστής για να απαντήσει σε ερωτήματα που θέτουν οι δύο πλευρές. Ως εκ τούτου θεωρώ ότι είναι μια διαδικασία η οποία ακόμα χρήζει επεξεργασίας.
Ευχαριστούμε πολύ.